Υπήρξα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αξιότιμοι συνάδελφοι του Προεδρείου, μάντης κακών και Κασάνδρα επί 2 χρόνια στα βήματα των συνελεύσεών μας, των συνεδρίων μας, επισημένοντάς σας μοναχός στην αρχή, μη τοποθετημένος υποκομματικάς σημαίας, μη εκλεγής με την υποστήριξη κανενός κόμματος, ότι έτσι όπως τα πράγματα πηγαίνουν, όχι μονάχα αυτοδιοίκηση αυτό το πράγμα δεν είναι, αλλά καταλύεται και η δυνατότητα των πολιτών των απλών, που σε μία παροιμία θυμόσοφη ο λαός μας είπε ότι ο μοναδικό προστάτη έχω τον Δήμαρχο. Τα παράπονά σου στο Δήμαρχο λοιπόν, αφού έκτοτε από ιδρύσεως ελληνικού κράτους καμία αρχή και εξουσία, όσες και να πέρασαν, δεν ήταν ο πρωτογενής εκφραστής των αιτημάτων των πολιτών. Δεν με πίστευε κανείς από εσάς. Συν τον χρόνο, εσείς που εκλεγήκατε με τα κόμματα, επειδή είστε νοήμονες και λογικοί άνθρωποι και πιστοί στη ψήφο του λαού, είδατε ότι δεν μπορείτε να εκπληρώσετε τα καθήκοντά σας. Έστω, καλαργά παρά ποτέ. Και ειδού σήμερα, μετά την μικρή αυτή εισαγωγή, να έρθει το κερασάκι των απολύσεων στη Δημοτική Αστυνομία και στους σχολικούς φύλακες. Εμείς εν συνόλο χάνουμε στο Δήμο Λέσβου 33 άτομα εργαζόμενους. Συμφωνώ με την αιτιολόγηση απολύτως της αναγκαιότητας παραμονής των ή μετατάξεως των επιτέλους σε άλλους θεσμούς του Δήμου, σε άλλες θέσεις οργανικές του Δήμου. Όμως το πρόβλημα δεν λύνεται. Ακριβώς στο όνομα των όσων υποστήριξε. Ακόμα μια φορά με το φτάνει πια. Δεν το είπε σήμερα, όπως είναι στην ανακοίνωσή του, ο κύριος Πρόεδρος, ο κύριος Ασκούνης, όπως μας την έστειλε στις δημαρχίες μας. Στο όνομα αυτών που υποστήριξε ο κύριος Δήμαρχος Αθηναίων, στο όνομα αυτών τον υποστήριξε ο καλός επίσης φίλος Δήμαρχος Λάρισσας. Και όσων ομίλησαν, ναι, τα ξέρουμε, βαρεθήκαμε να τα ακούμε, το αυγό όμως δεν το κάνουν στη δική μας τη φωλιά. Στο διατάφτα παρελκύουν με τις τοποθετήσεις του τις ομόφωνες, γιατί νομίζω ότι είναι ομόφωνη σήμερα η εισήγηση του Προεδρείου, το πρόβλημα το μετακυλίουν. Πού? Είπε ο κύριος Ασκούνης. Θα δουν την Τρίτη τον κύριο Πρωθυπουργό. Για να ξανασυμβεί αυτό που έγινε πέρυσι τον Αύγουστο σε αυτή εδώ την συνεδρίαση του Συμβουλίου μας, του συνεδρίου μας, όπου τους παρέπεμψε στον Υπουργό Οικονομικών, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, για το μέγιστο πρόβλημα των οικονομικών και θεσμικών και λειτουργικών προβλημάτων μιας αυτοδιοίκησης, θα επιμένω εγώ, ασχέτως αν καταντήσαμε κρατική διοίκηση στο μακρύ χέρι, για να μην χάνουμε το στόχο της αυτοδιοίκησης, ότι πρέπει να το διεκδικούμε. Και λοιπόν ποιο το αποτέλεσμα? Επομένως, επαναλαμβάνω τα όσα σας είπα και απευθύνομαι σε ανθρώπους οι οποίοι ούτε από κοφότητα πάσχουν, δεν είναι κουφάλες δηλαδή, δεν ακούν, ούτε τυφλοί και μωροί είναι. Πριν 1 μήνα ανταμώσαμε στα Γιάννενα. Σας τα υπενθυμίζω χάρη συντομίας, διότι φαίνεται το επιχείρημά μου ότι είμαι αρχηγός παρατάξεως δεν θα ισχύει σήμερα. Άκουσα για 3 λεπτά, αλλά κάποιοι μίλησαν 5 και δεν θα σας ταλαιπωρήσω παραπάνω. Προσθέτω τα δεινά του ενός και μόνο Δήμου που υποφέρουμε στη Λέσβο. Το πειραματόζωο του κακοκράτη κολοκράτη. Προσθέτω τα δεινά των νησιωτών και των νησιωτικών Δήμων. Και για πρώτη φορά, και καταθέτω ευθύς αμέσως το λόγο, συμφωνώ με την ΠΕΔ Βορείου Αιγαίου, εναντίον της οποίας καταθέσαμε 3 δήμαρχοι, Λέσβου, Λίμνου, Χίο, αγωγή ακυρώσεως της συνθέσεώς της, και η δικαστή
η υπόθεση και αναμένουμε, συμφωνώ για πρώτη φορά. Με το αίτημά της και την παρότρινσή της βρήκα αργά μιμητές φαίνεται, αλλά καλή αργά παρά ποτέ, και καταλήγει ο κύριος πρόεδρος Πολύδωρος Λαμπρινούδης, δήμαρχος Χίου, το οριστικό κλείσιμο των Δήμων και η παραίτηση όλων των ενετών οργάνων της τοπικής αυτοδιοίκησης, τους παραδίνουμε τα κλειδιά των Δήμων για να ολοκληρώσουν τη διάλυση των πάντων. Αυτή είναι η πρόταση της ΠΕΔ. Περίεργο πράγμα, συμφωνώ και με τον Δήμαρχο Θεσσαλονικαίων, τον καλό φίλο τον κύριο Μπουτάρη, το κρασί το οποίο πίνω, μεταξύ άλλων, με την πρότασή του να παραιτηθεί ο ίδιος Δήμαρχος. Προχθές Τετάρτη είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο, την τελευταία γουλιά. Στην υγεία σου. Είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο για επίγοντα ζητήματα, μεταξύ των οποίων και το γνωστό πρόβλημα που δεν έχουμε γήπεδο να παίξουμε στην πρώτη εθνική κατηγορία. Σας είπα και άλλη φορά ότι νίκησε η ομάδα μας, ζήτω στην ΑΕΛ, γαμιέται ο Δήμαρχος όμως τώρα. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε λοιπόν εμείς την νησιωτικότητα η οποία μας βασανίζει ως επικουρικό λόγο. Και επομένως, εάν σήμερα ο φόβος είναι, επειδή περίμενα την συμβολική πολιτική παραίτηση του Δημάρχου Αθηναίων, του Δημάρχου Πειραιώς, του Δημάρχου Θεσσαλονίκης, να εξοπλιστεί το Προεδρείο με τις παραιτήσεις του ίδιου του εαυτού του και να προσέλθουμε επίκουροι και εμείς να θέσουμε σήμερα τις πολιτικές παραιτήσεις μας, γιατί γραπτή πρέπει κατά νόμο να Δήμαρχε, η παραίτησή μας και άλλοι έχουν έρθει στην και άλλοι αποκεντρωμένη σε παρακαλώ διοίκηση. πάρα πολύ. Περιμένω. Εγώ πάντως θέτω την παραίτησή μου σήμερα και με σύμφωνη γνώμη του Συμβουλίου του Δημοτικού για το σύνολο των προβλημάτων στη διάθεση του Προεδρείου. Περιμένω κάποιος που να έχει αρχίδια από εσάς και έχετε να με ακολουθήσετε επιτέλους στον δρόμο τούτο. Έλα, ευχαριστούμε.